Σε αυτό το βίντεο θα σας δείξουμε πώς να δημιουργήσετε έναν λογαριασμό στο MEXC και πώς να εκμεταλλευτείτε τις εξαιρετικές ευκαιρίες για πολλαπλάσια κέρδη, με παθητικό εισόδημα που μας προσφέρει το ανταλλακτήριο. Με το MEXC, απολαμβάνετε μεγαλύτερη ασφάλεια και οικονομικότερα τέλη από οποιοδήποτε άλλο ηλεκτρονικό πορτοφόλι. Ακολουθήστε μας βήμα-βήμα για να ξεκινήσετε την περιπέτειά σας στον κόσμο των κρυπτονομισμάτων με τον πιο ασφαλή και αποδοτικό τρόπο. Αφού επιλέξετε το σύνδεσμο που θα βρείτε στην περιγραφή, θα σας εμφανιστεί η σελίδα εγγραφής όπου θα συμπληρώσετε ένα έγκυρο email, έναν κωδικό πρόσβασης και τον κωδικό referral για να διεκδικήσετε το δώρο εγγραφής έως $1.000 και για να λάβετε 10% λιγότερους φόρους συναλλαγής και 10% επιστροφή σε κρυπτονομίσματα από κάθε συναλλαγή spot. Στη συνέχεια θα σας ζητηθεί να κάνετε επιβεβαίωση ταυτότητας, αλλά αυτό δεν είναι υποχρεωτικό. Δηλαδή, μπορείτε να χρησιμοποιείτε το ανταλλακτήριο σαν πορτοφόλι με μηδενικές χρεώσεις αν η εγγραφή σας έγινε από το σύνδεσμο που θα βρείτε στην περιγραφή αυτού του βίντεο. Ευχαριστούμε που παρακολουθήσατε το σημερινό μας βίντεο. Αν σας βοήθησε το βίντεο μας, μην ξεχάσετε να πατήσετε το κουμπί του like και να εγγραφείτε στο κανάλι μας για περισσότερα ενδιαφέροντα βίντεο. Επίσης, αφήστε ένα σχόλιο με τις ιδέες και τις προτάσεις σας.